Πάρα πολλές φορές προπονητές και αθλητές καθορίζουν την προπόνησή τους με βάση τις προπονητικές ζώνες. Ωστόσο, σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσουμε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να εμβαθύνουμε περισσότερο σε αυτές και να κατανοήσουμε τι ακριβώς πετυχαίνουμε κάνοντας προπόνηση σε κάθε ζώνη άσκησης. Η πολύ δημοφιλής ζώνη 2 είναι αποτελεσματική και σε απροπονητούς αλλά και σε πολύ καλά προπονημένους αθλητές. Φυσικά, εξαρτάται από τον όγκο που κάνει κάποιος στη ζώνη 2. Επιπροσθέτως, έχει αποδειχθεί ότι αυξάνονται τόσο ο αριθμός όσο και ο όγκος των μυτοχονδρίων, τα οποία αποτελούν τα εργοστάσια παραγωγής ενέργειας του οργανισμού μας. Επίσης, ο όγκος προπόνησης στη ζώνη 2 θα επιταχύνει τις διαδικασίες ώστε να βελτιωθεί η ταχύτητα αλλά και η ισχύς που βρίσκονται στο πρώτο κατόφλι. Τέλος, λόγω της χαμηλής έντασης δεν παρατηρούνται σημαντικές διαφορές ή κάποιες ανισορροπίες στις ορμόνες του αίματος, όπως είναι η κορτιζόλη, η αυξητική ορμόνη, η επινεφρίνη και η νορεπινεφρίνη, ενώ δεν παρατηρείται καθόλου σχεδόν αύξηση στις κατεχολαμίνες, με αποτέλεσμα να υπάρχουν λιγότερες πιθανότητες να νοσήσουμε από κάποια ασθένεια. Προχωρώντας στη ζώνη 3, βλέπουμε ότι η προπόνηση οδηγεί σε βελτίωση της αερόβιας ικανότητας και ειδικότερα στην ταχύτητα και στην ισχύ που αντιστοιχεί πλέον στο δεύτερο κατόφλι και όπως έχουμε πει είναι πολύ σημαντική για επιδόσεις σε αγωνίσματα τα οποία διαρκούν πάνω από 2 ώρες. Αυξάνει τη VO2 max αλλά και το χρόνο αντοχής σε υψηλά ποσοστά της VO2 max, ενώ ταυτόχρονα μας επιτρέπει να ασκούμαστε περισσότερο χρόνο στα 2 κατόφλια γαλακτικού ή τα 2 αναπνευστικά κατόφλια. Τέλος, αυξάνει την ταχύτητα ή την ισχύ σε σταθερές συγκεντρώσεις γαλακτικού όπως είναι τα 2 και τα 4 μιλιμόλ. Σχετικά με την ζώνη υψηλής έντασης, δηλαδή τη ζώνη 4 και τη ζώνη 5, είναι το τμήμα έντασης κατά το οποίο πραγματοποιούμε κυρίως υψηλής έντασης διαλυματική άσκηση ή υψηλής έντασης συνεχόμενη άσκηση όπως είναι τα λεγόμενα tempo. Σε αυτή τη ζώνη έντασης αυξάνεται η VO2 max σε μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι στις υπόλοιπες ζώνες, ωστόσο είναι καλό να τα χρησιμοποιούμε κυρίως σε προπονημένους αθλητές. Επιπροσθέτως, αυξάνεται η ρυθμιστική ικανότητα των μειών, δηλαδή η ικανότητα να απομακρύνουν τα υποπροϊόντα του μεταβολισμού, τα οποία παράγονται κατά την άσκηση. Έχει επίσης αναφερθεί ότι σε αυτό το τμήμα έντασης, παρότι μιλάμε για καθαρά αερόβια άσκηση, βελτιώνεται και η αναερόβια απόδοση. Τέλος, βελτιώνεται η δράση των μυτοχονδρίων, κάτι το οποίο άμα το παντρέψουμε με τη ζώνη 2, όπου εκεί έχουμε αύξηση της ποσότητας των μυτοχονδρίων, θα δούμε ότι ένας συνδυασμός αυτών οδηγεί σε καλύτερο αποτέλεσμα. Καλές προπονήσεις!